Όλοι γνωρίζουμε τον Ισαάκ Νεύτωνα, τον άνθρωπο που συνέδεσε το όνομά του με τη βαρύτητα, τον επιστήμονα που περιέγραψε τους νόμους της κίνησης, που άλλαξε τα μαθηματικά, που μελέτησε το φως και που το 1687 με τις περίφημες μαθηματικές αρχές της φυσικής φιλοσοφίας έθεσε ένα από τα σημαντικότερα θεμέλια της σύγχρονης επιστήμης. Και φυσικά όλοι γνωρίζουμε και το μήλο. Είτε έπεσε πραγματικά στο κεφάλι του είτε όχι, η εικόνα είναι σχεδόν τέλεια. Ένα μήλο πέφτει, ο Νεύτων αναρωτιέται γιατί και η επιστήμη θριαμβεύει. Υπάρχει όμως και ένας άλλος Νεύτων. Ένας Νεύτων που δεν χωράει τόσο εύκολα σε αυτή την εικόνα. Ένας άνθρωπος που περνούσε αμέτρητες ώρες κλεισμένος στο εργαστήριό του, θερμαίνοντας ουσίες μέσα σε καμίνια, μελετώντας παλιά αλχημικά κείμενα και αναζητώντας κρυμμένες αρχές πίσω από τη δομή της ύλης. Ένας Νεύτων που ενδιαφερόταν για τη μεταστοιχίωση των μετάλλων, για τη φιλοσοφική λίθο και για κείμενα που αποδίδονταν στον μυστηριώδη Ερμή τον Τρισμέγιστο. Και ανάμεσα σε αυτά βρισκόταν και η σμαράγδινη πλάκα. Ναι, ο ίδιος Ισαάκ Νεύτων, ο άνθρωπος που σήμερα θεωρούμε ένα από τα μεγαλύτερα σύμβολα του επιστημονικού ορθολογισμού, ήταν και αλχημιστής και μάλιστα όχι περιστασιακά. Ασχολήθηκε με την αλχημία για δεκαετίες. Κι όμως αυτή η πλευρά του παρέμεινε για πολύ καιρό σχεδόν άγνωστη. Πώς γίνεται λοιπόν ο άνθρωπος που βοήθησε να γεννηθεί η σύγχρονη φυσική να αναζητούσε ταυτόχρονα μυστικά μέσα στα κείμενα των αλχημιστών και κυρίως τι ακριβώς έψαχνε? Μετά το θάνατο του Νεύτωνα το 1727 άφησε πίσω του έναν τεράστιο όγκο χειρογράφων. Και τότε έγινε φανερό ότι το έργο του δεν περιοριζόταν καθόλου σε αυτά που σήμερα αποκαλούμε φυσική και μαθηματικά. Υπήρχαν χιλιάδες σελίδες θεολογίας, βιβλικών μελετών, χρονολογιών και αλχημίας. Το πρόβλημα ήταν ότι για τους ανθρώπους που αργότερα δημιούργησαν την εικόνα του Νεύτωνα ως πατέρα της σύγχρονης επιστήμης, όλα αυτά ήταν κάπως άβολα. Το 1936 ένα μεγάλο μέρος των χειρογράφων του βγήκε σε δημοπρασία από τον οίκο Σόθεμπης. Και εκεί άρχισε να γίνεται πολύ περισσότερο γνωστή η έκταση των ενδιαφερόντων που ο επίσημος μύθος του Νεύτωνα είχε αφήσει στο περιθώριο. Ένας από τους ανθρώπους που απέκτησαν σημαντικό μέρος των χειρογράφων ήταν ο οικονομολόγος John Maynard Keynes. Και όταν τα μελέτησε έγραψε αργότερα μια περίφημη φράση. Ο Νεύτων, είπε, δεν ήταν ο πρώτος άνθρωπος της εποχής του λόγου. Ήταν ο τελευταίος των μάγων. Και η φράση δεν ήταν απλώς μια ποιητική υπερβολή, γιατί ο Νεύτων είχε αφιερώσει τεράστιο χρόνο στην αλχημία. Και για να καταλάβουμε γιατί, πρέπει να ξεχάσουμε για λίγο τι σημαίνει η λέξη αλχημία σήμερα. Όταν ακούμε αλχημία, συνήθως φανταζόμαστε κάποιον μεσαιωνικό μάγο που προσπαθεί να μετατρέψει τον μόλιβδο σε χρυσό. Και πράγματι η μεταστοιχίωση των μετάλλων αποτελούσε μέρος της αλχημικής παράδοσης. Αλλά η αλχημία του 17ου αιώνα ήταν κάτι πολύ πιο περίπλοκο. Βρισκόμαστε σε μια εποχή κατά την οποία τα σύνορα ανάμεσα στη χημεία, τη φυσική, τη φιλοσοφία, τη θεολογία και αυτό που σήμερα θα αποκαλούσαμε αποκρυφισμό δεν είχαν ακόμη χαρακτή. Η ίδια η λέξη επιστήμονας με τη σημερινή της έννοια δεν υπήρχε. Οι άνθρωποι μιλούσαν για φυσική φιλοσοφία και ο φυσικός φιλόσοφος προσπαθούσε να καταλάβει τον κόσμο χρησιμοποιώντας ό,τι εργαλεία είχε στη διάθεσή του. Παρατήρηση, πείραμα, μαθηματικά, αρχαία κείμενα, φιλοσοφία και μερικές φορές θεολογία και αλχημία. Σήμερα τα βάζουμε σε διαφορετικά συρτάρια. Για τον Νεύτωνα όμως τα συρτάρια αυτά δεν ήταν ακόμη κλειστά. Και αυτό αλλάζει εντελώς την εικόνα. Ο Νεύτων δεν πίστευε ότι η φύση ήταν απλώς μια τεράστια μηχανή. Πίστευε ότι πίσω από τα φαινόμενα υπήρχαν βαθύτερες αρχές που έπρεπε να ανακαλυφθούν. Και η αλχημία ήταν ένας από τους δρόμους που δοκίμασε για να φτάσει σε αυτές. Και κάπου εδώ η ιστορία μας συναντά ένα πρόσωπο που έχουμε ήδη γνωρίσει σε αυτό το κανάλι. Τον Ερμή τον Τρισμέγιστο. Ο Νεύτων είχε στην κατοχή του και μελετούσε αλχημικά κείμενα που ανήκαν στην ευρύτερη ερμητική παράδοση. Και ανάμεσα στα χειρόγραφά του σώζεται η δική του απόδοση της σμαράγδινης πλάκας,
του μικρού εκείνου κειμένου που συνδέθηκε για αιώνες με την αλχημία και με την περίφημη ιδέα όπως πάνω έτσι κάτω. Και εδώ πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Είναι πολύ δελεαστικό να πούμε «Να λοιπόν, ο Νεύτων διάβασε τη σμαράγδινη πλάκα και από εκεί ανακάλυψε τη βαρύτητα». Θα ήταν εξαιρετική ιστορία, μόνο που δεν έχουμε τα ιστορικά στοιχεία για να το πούμε. Η θεωρία της παγκόσμιας έλξης του Νεύτωνα προέκυψε μέσα από μαθηματικά, αστρονομικές παρατηρήσεις και μια μεγάλη επιστημονική συζήτηση στην οποία συμμετείχαν άνθρωποι όπως ο Κέπλερ, ο Γαλιλαίος και ο Χουκ. Το γεγονός ότι ο Νεύτων ήταν αλχημιστής δεν αποδεικνύει ότι η αλχημία του έδωσε τον νόμο της βαρύτητας. Υπάρχει όμως κάτι πραγματικά συναρπαστικό εδώ. Ο ίδιος άνθρωπος προσπαθούσε να κατανοήσει τόσο τις κινήσεις των ουράνιων σωμάτων όσο και τις κρυμμένες ιδιότητες της ύλης. Τον ουρανό και τη γη, το μεγάλο και το μικρό, όχι επειδή απαραίτητα εφάρμοζε κυριολεκτικά το όπως πάνω έτσι κάτω, αλλά επειδή αναζητούσε κάτι που βρίσκεται και στην καρδιά της σύγχρονης επιστήμης. Κοινές αρχές πίσω από διαφορετικά φαινόμενα. Και υπάρχει ένα ακόμα παράδοξο. Σήμερα η βαρύτητα μας φαίνεται αυτονόητη. Δύο σώματα μπορούν να αλληλεπιδρούν χωρίς να ακουμπούν μεταξύ τους. Στον 17ο αιώνα όμως, η ιδέα μιας δύναμης που δρά από απόσταση δημιουργούσε σοβαρά φιλοσοφικά προβλήματα. Ακόμα και ο ίδιος ο Νεύτων ήταν εξαιρετικά προσεκτικός σχετικά με το τι ακριβώς ήταν η βαρύτητα. Τα μαθηματικά του περιέγραφαν εξαιρετικά πώς λειτουργούσε, αλλά το γιατί υπήρχε αυτή η έλξη ήταν διαφορετικό ερώτημα. Και εδώ βλέπουμε κάτι πολύ χαρακτηριστικό του Νεύτωνα. Δεν ήταν ο άνθρωπος που είχε χωρίσει τον κόσμο σε δύο στρατόπεδα. Από εδώ η λογική και από εκεί το μυστήριο. Ήταν ένας άνθρωπος που βρισκόταν ακριβώς στη μετάβαση ανάμεσα σε δύο κόσμους. Κληρονόμος μιας παλαιότερης παράδοσης, στην οποία θεολογία, αλχημία και φυσική φιλοσοφία μπορούσαν να συνυπάρχουν. Και ταυτόχρονα δημιουργός μιας νέας εποχής, στην οποία το πείραμα και τα μαθηματικά θα αποκτούσαν όλο και μεγαλύτερη δύναμη. Και ίσως γι' αυτό η πραγματική ιστορία του είναι πολύ πιο ενδιαφέρουσα από εκείνη του σχολικού βιβλίου. Γιατί ο Νεύτων δεν ξύπνησε ένα πρωί ως σύγχρονος επιστήμονας μέσα σε ένα κόσμο γεμάτο προλήψεις. Η επιστήμη δεν γεννήθηκε έτσι. Δεν υπήρξε μια μέρα κατά την οποία η ανθρωπότητα έκλεισε το βιβλίο της αλχημίας και την επόμενη άνοιξε το βιβλίο της χημίας. Οι δύο κόσμοι συνυπήρξαν, μπερδεύτηκαν, συγκρούστηκαν και για ένα διάστημα κατοικούσαν ακόμη και μέσα στα ίδια μυαλά. Η αλχημία τελικά δεν μας έδωσε την φιλοσοφική λίθο. Δεν μετατρέψαμε το μόλιβδο σε χρυσό με τις μεθόδους που φανταζόταν οι αλχημιστές. Αλλά μέσα στα εργαστήριά τους αναπτύχθηκαν τεχνικές, παρατηρήσεις και μια αιμονή με τις μεταβολές της ύλης που αποτελούν μέρος της μακράς ιστορίας από την οποία προέκυψε αργότερα η σύγχρονη χημεία. Και ο Νεύτων βρισκόταν μέσα σε αυτή την ιστορική μετάβαση, με το ένα πόδι σε έναν παλιό κόσμο και το άλλο σε έναν κόσμο που μόλις γεννιόταν. Γι' αυτό ίσως κάνουμε λάθος όταν προσπαθούμε να κρύψουμε τον αλχημιστή Νεύτωνα και να προστατεύσουμε τον επιστήμονα Νεύτωνα. Δεν χρειάζεται, η αλήθεια δεν μειώνει το μεγαλείο του. Το κάνει περισσότερο ανθρώπινο. Μας θυμίζει ότι η γνώση δεν εξελίσσεται πάντα σε ευθεία γραμμή. Ότι οι άνθρωποι που άλλαξαν τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τον κόσμο δεν είχαν απαραίτητα από την αρχή τον σωστό χάρτη. Δοκίμασαν δρόμους. Κάποιοι οδηγούσαν κάπου. Κάποιοι σε αδιέξοδο και η μεγάλη διαφορά δεν ήταν ότι δεν έκαναν λάθη, ήταν ότι συνέχισαν να ψάχνουν. Στα προηγούμενα επεισόδια ακολουθήσαμε μια παράξενη διαδρομή. Ξεκινήσαμε από τον Ερμήτο Τρισμέγιστο, περάσαμε στη σμαράγδινη πλάκα και στο περίφημο όπως πάνω έτσι κάτω. Στη συνέχεια είδαμε πως αυτές οι ιδέες μεταμορφώθηκαν αιώνες αργότερα μέσα στο κυμβάλιο. Τώρα όμως συναντάμε κάτι διαφορετικό. Όχι έναν θρύλο, ούτε έναν ανώνυμο συγγραφέα, αλλά έναν από τους σημαντικότερους επιστήμονες που έζησαν ποτέ. Να κρατά στα χέρια του τη σμαράγδινη πλάκα. Και ίσως αυτό είναι το πραγματικά ενδιαφέρον κομμάτι της ιστορίας. Όχι ότι η αρχαία αλχημία γνώριζε κρυφά την σύγχρονη φυσική. Δεν τη γνώριζε. Ούτε ότι ο Νεύτων ανακάλυψε τη βαρύτητα μέσα στα βιβλία του Ερμή. Δεν έχουμε λόγο να το πιστεύουμε. Αλλά ότι η ανθρώπινη αναζήτηση της γνώσης είναι πολύ πιο παράξενη, πολύ πιο ακατάστατη και πολύ πιο συναρπαστική από την τακτοποιημένη εκδοχή που συνήθως μαθαίνουμε.
Ο Νεύτων αναζήτησε απαντήσεις στα μαθηματικά, στο πείραμα, στη θεολογία και στην αλχημία. Κάποιες από αυτές τις αναζητήσεις άλλαξαν τον κόσμο, άλλες έμειναν πίσω, αλλά όλες ανήκαν στον ίδιο άνθρωπο, στον Ισαάκ Νεύτωνα, τον επιστήμονα και τον τελευταίο των μάγων. Αν σας άρεσε το επεισόδιο, αφήστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι και μοιραστείτε του με όσους πιστεύετε ότι θα τους ενδιέφερε αυτή η άγνωστη πλευρά του Νεύτωνα. Και αν δεν έχετε δει τα επεισόδια για τον Ερμήτων Τρισμέγιστο και την Σμαράγδινη Πλάκα, θα τα βρείτε στο κανάλι. Μετά τη σημερινή ιστορία, πιθανότατα θα τα δείτε με λίγο διαφορετικό μάτι. Μέχρι και την επόμενη φορά, να είστε καλά και να μην σταματήσετε να αναρωτιέστε.